Βεβαίως, αυτή είναι η πρώτη αλήθεια. Ότι ο κόσμος είναι ένα δώρο. Δώρο στον ίδιο τον εαυτό. Δεν είναι ο Θεός κάποιος ο οποίος, δηλαδή, θα λέγαμε, έχει κάποια οποιασδήποτε μορφής σκοπιμότητα φτιάχνοντας τον κόσμο. Ο κόσμος είναι ένα δώρο άσκοπης αγάπης. Άσκοπης. Η αγάπη δεν έχει σκοπό, δεν θέλει να ωφεληθεί. Έτσι. Είναι απλή να είτε ευεργετούμενα. Λοιπόν, η πρώτη πραγματικότητα του κόσμου είναι ότι είναι δώρο. Η δεύτερη πραγματικότητα του κόσμου είναι ότι είναι ένα δώρο διαλογικό. Προσέξτε. Γι' αυτό ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής μιλάει για τους λόγους των όντων. Λόγοι των όντων. Τα όντα είναι λόγοι, κουβέντες, λόγια, θελήματα του Θεού. Εάν είναι έτσι όμως, κάθε όν είναι ένας λόγος του Θεού. Λόγος που απευθύνεται σε κάποιον. Ποιος είναι αυτός ο κάποιος? Είναι το μόνο όν που μπορεί να καταλάβει, επειδή είναι και αυτό πρόσωπο, αυτό το διάλογο είναι ο άνθρωπος, έτσι. Λοιπόν, όλος ο κόσμος είναι ένας λόγος του Θεού, λόγος αγάπης προς τον άνθρωπο. Όλα τα όντα δημιουργούνται για να φτάσουμε στον άνθρωπο, σαν την κορονίδα όλου του κόσμου, ο οποίος κατανοεί τους λόγους αυτούς. Μπορεί να τους κατανοήσει τους λόγους του Θεού. Και κατανοώντας τους λόγους να παράγει το δικό του τι? Διάλογο ή και αντίλογο. Έτσι. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό του κόσμου, ότι ο κόσμος από τη μία είναι δώρο, από την άλλη όμως στέκεται μόνο όταν υπάρξει απάντηση στην πλευρά του ανθρώπου. Και όταν η απάντηση αυτή είναι θετική. Κάθε φορά που δημιουργείται, που συναντώ ένα νέο όν, φυσικό ή πνευματικό μέσα στον κόσμο αυτό, ο Θεός μου κάνει την ερώτηση, το θέλεις αυτό το όν? Τι θα το κάνουμε αυτό το όν, εγώ και εσύ? Εάν η απάντησή μου είναι θετική, έτσι αυτό το όν γίνεται ένας δεσμός, ένας σύνδεσμος μεταξύ μου και του Θεού. Και ταυτόχρονα μετασχηματίζεται προς το καλύτερο. Έτσι ο άνθρωπος καλείται μέσα στον χρόνο, μέσα στην ιστορία, να αναλάβει όλο τον κόσμο ως δώρο, να προσλάβει τον κόσμο ως δώρο και να τον επιστρέψει πίσω, έτσι, ως αγαθή προσφορά του Θεού, ούτως ώστε ο Θεός να κάνει με τον κόσμο αυτό που θέλει κάθε φορά. Αυτό είναι η Θεία Ευχαριστία ακριβώς. Αυτό είναι η Θεία Ευχαριστία. Γι' αυτό λέμε ότι το κέντρο της Εκκλησίας και της πνευματικής ζωής είναι η Θεία Ευχαριστία. Με τη Θεία Ευχαριστία παίρνω τον κόσμο ολόκληρο ξανά και δεν είναι ο κόσμος πλέον, μόνο βλέπετε ότι δεν προσφέρουμε σιτάρι και σταφύλια. Τι προσφέρουμε? Ίνο και ψωμί, δηλαδή βάζουμε μέσα τον εαυτό μας, τη δουλειά μας, την ιστορία μας, τη δική μας πραγματικότητα. Προσφέρουμε δηλαδή τον εαυτό μας μέσα στον κόσμο και τον κόσμο μέσα στον εαυτό μας. Αυτό είναι το ψωμί και το κρασί που προσφέρουμε. Εντάξει, προσφέρουμε αυτό το οποίο είμαστε και όχι μόνο αυτό το οποίο είναι ο κόσμος, αυτό που είμαστε εμείς ως μέρος του κόσμου, αυτό που κάνουμε εμείς με τον κόσμο. Αυτό λοιπόν το προσφέρουμε πίσω. Γιατί το προσφέρουμε πίσω? Γιατί το προσφέρουμε πίσω? Μα το προσφέρουμε πίσω πρώτον για από ευγνωμοσύνη, εξού και ευχαριστία, πάρτο, και δεύτερον, έτσι, επειδή προσμένουμε να μεταμορφωθεί αυτός ο κόσμος. Ξέρουμε ότι έχει προηγουμένως συμβεί τι? Το μυστήριο της ενσαρκώσεως. Προσελήφθη ο κόσμος αυτός. Εθεώθη ο κόσμος αυτός. Έγινε αθάνατος ο κόσμος αυτός. Κάθε φορά που επαναλαμβάνουμε λοιπόν αυτή την κίνηση προσφοράς, επαναλαμβάνεται αυτό το θαύμα της ενσαρκώσεως. Και έχουμε μια ευχαριστιακή ενσάρκωση. Έτσι την ονομάζω κάπου εγώ σε ένα από τα βιβλία μου. Ευχαριστιακή ενσάρκωση. Η μία η ενσάρκωση που έγινε μια για πάντα και η ευχαριστιακή ενσάρκωση κάθε φορά που έχουμε Θεία Λειτουργία. Επειδή έγινε αυτή η μία, κάθε φορά που κατέρχεται το Πνεύμα του Άγιο με την ευλογία του ιερουργούντος, ιερέως, τι έχουμε? Δεν έχουμε απλά και μόνο, προσέξτε, ένα ευχαριστώ από την πλευρά του Θεού επειδή του προσφέρουμε τη δημιουργία, αλλά έχουμε και ένα πολύ μεγάλο δώρο. Τη δημιουργία αυτή, τη ζωή μας, την ύπαρξή μας, την παίρνει και την κάνει σώμα του. Και μας το ξαναδίνει πλέον πίσω ως άφθαρτη δημιουργία, ως άφθαρτο σώμα και αίμα δικό του. Έτσι, και με τον τρόπο αυτό βαθύνεται ο σύνδεσμός μας
όλο και περισσότερο και γινόμαστε θεοί κατά χάριν βήμα προς βήμα, εάν σταθούμε σε αυτό το επίπεδο. Εάν, όπως λέει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας, ποιήσομεν την γνώμη ημών σύμφωνον της μυστηρίης, κάνουμε τη γνώμη μας να συμφωνεί με τα μυστήρια. Έτσι και σιγά σιγά η Θεία Ευχαριστία αγιάζει τον άνθρωπο. Όλοι όσοι έχουν εδώ μια εμπειρία αυτών που λέω, καταλαβαίνουν ότι είναι αληθινά. Δηλαδή ότι και ένας άνθρωπος που κοινωνεί συχνά και αυτό, αντιλαμβάνεται ότι αυτό το πράγμα είναι ζωή και ότι αυτό το πράγμα του δίνει πράγματα που δεν μπορούν να του δώσουν έτσι όλα τα άλλα τα πράγματα. Παρόλο που είναι δώρα του Θεού όλα, αλλά εκεί έχουμε να κάνουμε με την αγιασμένη πλέον ύπαρξη του ανθρώπου και του κόσμου. Την πρόσληψή της στην θεωμένη σάρκα του λόγου, με τη Θεία, έτσι, με τη μεταβολή των τιμίων δώρων, όπως λέγεται, μεταβαλών το πνεύμα της του Αγίου. Και λένε όλοι οι πιστοί αμήν, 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 και είναι καλό γέροντα να γίνεται αυτό έτσι η Θεία Ευχαριστία. Δηλαδή το και ποιήσον των μενάρτων τούτων, τίμον σώμα του Χριστού, δεν μπορεί το αμήν ο ιερουργός. Συνήθως το λένε οι άλλοι συνιερουργούνται στο βήμα. Κανονικά το λέει όλος ο λαός αυτό. Σταματάει και ο ψάλτης, εκεί στο Έσεξ που ήμουν τώρα και έμεινα αρκετές μέρες, το έχουν καθιερώσει. Το διδάσκω και εγώ στα μαθήματά μου, αλλά δεν το κάνουμε τις ενορίες, θα γίνει φασαρία, λέει. Και ποιήσον των μενάρτων τούτων τίμιον σώμα του Χριστού σου, αμήν, το λέει όλο το εκκλησίασμα. Το δέν το ποτρίο του τίμιον αίμα του Χριστού σου, αμήν, όλο. Και μετά μεταβαλών το πνεύμα της του Αγίου, αμήν, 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 όλο το εκκλησίασμα. Γιατί όλοι μας έχουμε τη χειροτονία με το βάπτισμά μας να λέμε αμήν. Ο παπάς από τη στιγμή που χειροτονείται δεν μπορεί να πει τη λέξη αμήν. Δεν μπορεί να την πει τη λέξη αμήν. Μόλις χειροτονηθείς πάει το αμήν στην πραγματικότητα. Δεν μπορεί να πει, θα πει ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σταματάει και ο παπάς. Αν δεν είναι κανένας από κάτω να πει αμήν, ο παπάς βγάζει τα άμφια και πάει στο σπίτι του. Δεν μπορεί να κάνει λειτουργία ο παπάς μόνος του. Καταλάβατε? Είδατε ποτέ κανένα παπά να κάνει λειτουργία μόνος του σε μια εκκλησία? Δεν μπορεί να κάνει μόνος του.